Τζόρτζεβιτς κάνει τις προσποιήσεις, κλείνεται και αφήνει δεξιά για τον Μαυρογεννίδη. Μαυρογεννίδης, Γκόγκιτς που ήρθε πλάγια. Και τώρα μπορεί να κάνει τη σέντρα. Περνάει από όλους, για να δούμε το σούτ του Καραπιάλη, η μπάλα out. Με πονηρές παλιές για τον Αλεξανδρή που δεν είναι offside. Ένας με έναν, για να δούμε. Γιατί το έκανε αυτό τώρα? Για τον Γιαννακόπουλο το shoot out. Μάλιστα. Ο οποίος αντί για πλασέ δίνει στο Μαυρογεννίδη. Να δούμε όμως τώρα από εδώ το Γιαννακόπουλο που βγαίνει από δεξιά και κάνει τη σέντρα. Αλεξανδρής στο shoot. Πήγε να επανορθώσει και παίρνει το corner από την κόντρα που έγινε. Να που ο Αλέκος Αλεξανδρής τώρα έκανε το shoot. Καραπιάλης σε μια πονηρή παλιά. Για να δούμε τώρα τι θα γίνει εδώ. Πάλι τέτα-τέτ. Ο Γκόγκιτς περνάει. Δεύτερη τρίπλα. Καθυστέρησε. Το στρώνει για τον Αλεξανδρή. Γκολ! Με τα χιλίων κόπων και βασάνων η μπάλα καταλήγει επιτέλους στα δίκτυα της Κροάσια. Έκαναν τα εύκολα δύσκολα, αλλά αυτή τη φορά ο Αλέκος Αλεξανδρής τα κατάφερε. Και ο Ολυμπιακός προηγείται 1-0 στο 21ο λεπτό. Με αυτόν τον περιπετειώδη τρόπο που ασφαλώς θα δούμε και θα ξαναδούμε. Πάμε λοιπόν, εδώ ο Γκόγκιτς κάνει την τρίπλα. Στρώνει για τον Αλεξανδρή. Το γυριστό με το αριστερό η μπάλα σκάει κάτω. Δεν μπορεί κανείς να κόψει το δρόμο της προς τα δίκτυα. Στο 21ο λεπτό με αυτό το γκολ που βλέπετε. Ο Μούιτσιν τελικά θα σουτάρει με το αριστερό. Αυτός φαίνεται, αφήνει για τον Βίντουκα. Κάνει το σουτ, ο Ελευθερόπουλος με γροθιές πετάει σίγουρα την μπάλα μακριά και πλάγια. Εδώ ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος. Τζόρτζεβιτς. Σέντρα του Τζόρτζεβιτς έξυπνη, δεν υπάρχει offside. Για να δούμε ο Αλεξανδρής τι μπορεί να κάνει. Το γύρισμα out. Καραπιάλης ψάχνει στην άλλη άκρη και βρίσκει αυτή τη φορά τον Αλεξανδρή που κάνει το κοντρόλ και μπαίνει στην περιοχή. Με το αριστερό η σέντρα του. Για να δούμε από κοντά ο Γιαννακόπουλος. Η κόντρα του Σίμιτς θα σώσει την ομάδα της Κροάσια από το 2-0. Η παλιά είναι πονηρή για τον Μάριτς που είναι επικίνδυνος εκεί. Πλασάρι. Σώζει ο Ελευθερόπουλος με τα πόδια. Γιαννακόπουλος προσπαθεί να περάσει. Για να δούμε δεξιά εκεί το sprint τι θα βγάλει. Του Γερογκόγκιτς. Δύο προσποιήσεις. Φτάνει από κοντά το σουτ. Ο Σίνης Αγκόγκιτς. Ο Σίνης Αγκόγκιτς σε ένα εκπληκτικό γκολ. Μάλιστα. Μπράβο του. Η γενιά των 35 κρατάει καλά ακόμη. Φοβερός χειριστής της μπάλας, έκανε ό,τι ήθελε την άμυνα της Πόρτο. Ο Σίνης Αγκόγκιτς σε ένα εκπληκτικό γκολ. Ο Μπάγεβιτς πρέπει να είναι ευχαριστημένος τώρα για την επιλογή που έκανε αρκετούς μήνες πριν. Ο Γκόγκιτς πανευτυχής, κοιτάξτε. Έχει μπροστά τον Σφιτάνοβιτς. Του κάνει την κόντρα. Δεύτερη προσποίηση. Και από τόσο πλάγια θέση θα κεραυνοβολήσει στην κλειστή γωνία των Λάντιτς. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Σίνης Αγκόγκιτς. Κοιτάξτε το και πάλι. Με τον Ρουκάβινα. Ο Ανατολάκης απομακρύνει και πάλι. Ο Ελευθερόπουλος σώζει και δεύτερη εκπληκτική προσπάθεια. Είναι η βραδιά του Δημήτρη Ελευθερόπουλου μετά τον Σίνης Αγκόγκιτς. Δύο φοβερές προσπάθειες στην ίδια φάση για τον νεαρό γκολκίπερ του Ολυμπιακού. Και τώρα είναι 4-2. Ο Μάριτς θα βγάλει για τον Ρουκάβινα. Δεν υπάρχει offside. Και από κοντά ο Ελευθερόπουλος ούτε τώρα. Έσωσε. Έσωσε και αυτή τη φορά η μπάλα. Είναι ο ήρωας απόψινής βραδιάς. Κύριε Μπάγεβιτς, νομίζω ότι ο Ολυμπιακός αφόπλησε απόψε τα ατού της Κροάσια και πήρε δίκαια την νίκη. Πιστεύω ότι δίκαια κερδίσαμε. Και στο πρώτο μήχρονο μπορούσαμε να έχουμε σκορ καλύτερο και στο δεύτερο. Αλήθεια είναι και κάπου στην μέση δεύτερου μήχρονου ο Ελευθερόπουλος μας έσωσε 2 γκολ. Αν έχουν βάλει τέτοια, αν δεχτήκαμε γκολ εκείνη τη στιγμή, θα ήταν για μας δύσκολο. Θα ήθελα να πω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, πραγματικά που σήμερα παίξαν και καλά και επιτερχημένα και σε αυτό το κόσμο που σε εκείνη τη στιγμή που γυρίσαμε πίσω και είχαμε πρόβλημα, μας βοήθησε πάρα πολύ. Τώρα δεν πρέπει να μιλάμε για κάτι ένας, νομίζω όλα παιδιά μαζί πόσα είμαστε μέσα, 14 και όλοι αυτοί ποιο ήταν έξω, βοήθησε πάρα πολύ και για αυτό υπέροχο κόσμο πρέπει να πούμε ευχαριστώ. Γιατί πραγματικά δεν έχω λόγια για αυτόν τον κόσμο. Νομίζω όλα παιδιά ξέρουν τι νομίζει κόσμο Ολυμπιακός, ο κόσμο Ολυμπιακό και βοήθησαν πάρα πολύ σήμερα. Μετά το παιχνίδι με την Πόρτο είχες πει ότι ο Θεός ξύπνησε στο τέλος. Νομίζω όμως απόψε δίκαια κέρδισε. Έπαιξαμε καλύτερα, προσεκτικά, με πολύ δύναμη και πάθος και δίκαια κέρδισαμε. Δείχνοντας τον καλύτερο εαυτό του, ο Ολυμπιακός έκαμψε την αντίσταση της Κροάσια, την οποία νίκησε 2-0 και τώρα περιμένει τον Άγιαξ στο ντέρμπι κορυφής του πρώτου ομίλου.
Στέλιο, τι σημαίνει για εσάς τους νεότερους όταν βλέπετε σαν τον Γερογκόγκιτς να κάνει τάκλινγκ και να πρεσάρει σε όλο το γήπεδο? Αυτό είναι υπόδειγμα επαγγελματία ποδοσφαιριστή και παράδειγμα προς μίμηση προς όλους εμάς. Να δίνουμε ό,τι μπορούμε και στα 90 λεπτά του παιχνιδιού, ώστε να παίρνουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Πιστεύω πως ο Γκόγκα είναι παράδειγμα προς μίμηση για όλους εμάς τους νεότερους. Ευτυχήσαμε να πετύχουμε γκολ σχετικά νωρίς και όπως είπα και πριν είχαμε το δικό μας ρυθμό και το μάτς κύλησε όμορφα, μπορώ να πω, και η ευτυχία είναι μεγάλη και για μας και πιστεύω για όλους τους φίλους του Ολυμπιακού και για όλη την Ελλάδα. Έγινε όμως μια κοιλιά μέσα στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου, λίγο κοψοχολιάσατε εκεί τους οπαδούς σας. Τι κοιλιά? Στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου, δεν καταλάβατε τίποτα εσείς? Τίποτα, δεν υπήρχε κοιλιά καμία. Φυσιολογικά είναι όλα αυτά. Δεν μπορείς και στα 90 λεπτά να φορτσάρεις. Είναι θέμα τακτικής, κρατάς δυνάμεις για να είσαι σε όλο το 90 λεπτό μέσα στο παιχνίδι.